Ας πούμε δηλαδή ότι κάποιος παίρνει το σαμπουάν που χρειάζεται. Είναι αυτό αρκετό για να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα? Ναι, κοίταξε, τις πιο πολλές φορές είναι. Δηλαδή, εμείς αυτό που βλέπουμε, που προτείνουμε το νούμερο 3 της εταιρείας, είναι αποτελεσματικό. Βέβαια, όμως, πρέπει να πούμε το πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, αν εντάξει, υπάρχει επιτήρηδα, υπάρχει ξεροδερμία και αυτά, το λύνουμε εύκολα το πρόβλημα. Αν τώρα όμως αυτό είναι σε υψηλά επίπεδα, δηλαδή βλέπεις έχουν πετύχει περιπτώσεις ξεροδερμίας να είναι στρώματα, αυτό τώρα εκεί πέρα χορηγούμε μία λοσιόν. Τι είναι αυτή η λοσιόν, δηλαδή τι προσφέρει? Τα πλεονεκτήματα της λοσιόν σε σχέση με ένα σαμπουάν είναι ότι παίρνει όλο τον χρόνο να δράσει στο τριχωτό. Δηλαδή, έχει το χρόνο της. Δεν την ξεβγάζεις γιατί δεν ξεβγάζεται. Οπότε σκέψω ότι υπάρχουν βότανα μέσα στη λοσιόν που έχουν όλο το χρόνο να περιποιηθούν το τριχωτό, να δράσουν σωστά. Σε σχέση με το σαμπουάν τώρα, έτσι, γιατί το σαμπουάν σκέψω ότι κάποιο που τρέχει, ξέρω εγώ, όλη μέρα και θέλει να κάνει ένα γρήγορο μπάνιο και έχει πάρει ένα καλό σαμπουάν για επιτηρίδα και το βάζει και το ξεβγάζει κατευθείαν, πόσο πολύ να δράσει ένα σαμπουάν αν το ξεβγάλει κατευθείαν? Είναι σαν να σου λένε, ξέρω εγώ, ότι ξέρει κάτι, έχει ένα λεπτό να μαγειρέψει. Αυτό δεν βγαίνει, δεν γίνεται.